Αυτός είναι ο όμορφος πλανήτης μας. Έχει δέντρα, ψαράκια, λουλούδια. Η γη είναι χαρούμενη. Η γη γελάει. Όμως οι άνθρωποι δεν ήρθαν τα πρόσεχαν με τα αυτοκίνητα και με τα σκουπίδια. Πετρέλαια στη θάλασσα. Κάηκαν τα δάση. Ήρθαν οι πλημμύρες. Και ανέβηκε η θερμοκρασία. Τώρα η γη πονάει. Όμως τα παιδιά βοηθούν τη γη με τους μεγάλους. Φυτεύουν δέντρα, κάνουν ανακύκλωση. Καθαρίζουν τις θάλασσες. Όλοι μαζί φροντίζουμε τη γη. Κλίμα σταθερό με πρώτα